Να φύγει η Τρόικα από την Ελλάδα με οποιοδήποτε κόστος. Ναι, να φύγει η Τρόικα, να είμαστε βέβαια στην Ευρώπη, αλλά να ξαναγυρίσουμε στη δραχμή. Παιδιά, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Είστε υπέρ να γυρίσουμε στη δραχμή δηλαδή? Υπέρ βέβαια. Θα ξέρω ότι αυτό θα είναι πολύ επίπονο, αλλά το θέμα είναι ότι σε κάποια χρόνια, σε μία δεκαετία, θα ανακάμψουμε. Είναι αυτονόητο. Ακόμα και αν χρειαστεί δηλαδή να πάμε στη δραχμή. Αν είναι χρήσιμο, γιατί όχι. Το ζητάμε να φύγει, αλλά να έρθουν τα κλεμμένα, τα λεφτά της Ελβετίας που φύγανε, τα 600 δις και πήγανε στην Ελβετία, okay, να τα φέρουν κάτω, με αυτά έχουμε σωθεί και να πάρουν δρόμο η Τρόικα από εκεί που ήρθανε. Και θα βρούμε την ηρεμία μας. Η ουσία είναι ότι αυτή η χώρα έχει πλούτο, είναι γνωστό εδώ και 70-80 χρόνια. Έχουμε ένα φοβερό πλούτο από μετάλλευμα έως φυσικά αέρια, έως πετρέλαια και όλα αυτά. Και δεν θέλανε, όχι δεν μπορούσανε, δεν θέλανε να τα εκμεταλλευτούν. Αν εκμεταλλευόμασταν έστω ένα 20% από αυτό το πλούτο, σίγουρα η Ελλάδα δεν θα ήταν σε αυτό το σημείο που είναι σήμερα. Και εννοείται να είχαμε και πιο σωστούς πολιτικούς. Πολιτικούς Έλληνες να φοράνε εθνική στολή. Όχι εθνική στολή άλλων χωρών. Είδε τη Γερμανία. Και να προσπαθήσουμε να μην χαριζόμαστε στη Γερμανία, γιατί στην ουσία η Γερμανία χρωστάει σε εμάς, εμείς δεν χρωστάμε τίποτα στη Γερμανία. Όπως καταλαβαίνετε, μας έχουν σφαγιάσει εμάς. Τα λόγια είναι περιτά, αυτά σας είναι γνωστά. Μας πάνε για βουλγαροποίηση ή για μισθούς Κίνας. Οι μισθοί μας, αυτά έχουν χιλιοϋποθεί, πάνε να γίνουν των 500 ευρώ. Να φύγουν όλοι. Από εδώ μέχρι εκεί. Δεν χρειάζομαι ούτε κόμματα ούτε τίποτα άλλο. Θέλετε ένα άλλο πολίτευμα δηλαδή? Μια διαφορετική διακυβέρνηση. Ας πάρουμε εμείς στα χέρια μας την εξουσία. Εμείς, όχι αυτοί. Να φύγει, μας πρόσφερε κάτι? Μας πρόσφερε κάτι μέχρι σήμερα? Μας προσφέρει χρήματα, ευρώ μόνο. Για να πληρώνουν τα έξοδά τους. Για τους πιστωτές δίνουν τα λεφτά, δεν τα δίνουν για τον ελληνικό λαό. Αυτοί που τα φάγανε τα πληρώσουν. Ας βάλουν ένα από αυτούς μέσα και βλέπουμε ένας να μπει μέσα. Οι Έλληνες διασφαλίζουν ένα μεγάλο κεφαλαίο και το κινούν στις διεθνές αγορές και δεν σκέφτονται να το εμπιστέψουν στην πατρίδα. Δηλαδή, αν είναι και τα βάλουμε κάτω τα 3.800 δισεκατομμύρια δολάρια που διακινούν παγκοσμίως και να μην περισσεύει μία για εμάς. Έτσι, να γυρίσει πίσω το κεφάλαιο και το ελληνικό και να σκεφτούν να αποκτήσουν πάλι τη συνείδησή τους. Να μπορέσουν να διαθέσουν λεφτά για το λαό, έτσι. Όχι να το κάνουν εδώ και να τα παίρνουν αλλού. Αυτό πρέπει να σταματήσει πλέον, έτσι. Η Τρόικα να φύγει, βέβαια. Και άμα είναι καλύτερα να πτωχεύσουμε. Εφόσον μας το ξεκινήσαν να πτωχεύσουμε. Δύο χρόνια μας το λένε. Τι κάνανε? Δύο χρόνια μας ταλαιπωρούνε. Μας αφαιμάξανε και τώρα θέλουν πτώχευση. Να πτωχεύσουμε. Να ξεκινήσουμε από το μηδέν. Στο κάτω-κάτω έχουν λυσάξει τον κόσμο. Τι θέλουν, ας κρατήσουν τα σπίτια του κόσμου, διώχνουν τον κόσμο. Τον απολύουν. Ας κρατήσουν τα σπίτια του κόσμου. Α, κάτσουνε στα σπίτια, τρώνε σπίτια. Στάθημα να πάει. Να φύγει. Να φύγει. Ακόμα και αν δεν έχουμε να πληρώσουμε μισθούς και τέτοια πράγματα, να πάμε σε δραχμή. Να πάμε. Γιατί να μην πάμε? Να ξέρουμε τι μας γίνεται. Να ξέρουμε τι μας γίνεται τουλάχιστον. Θα λέμε αυτά είναι, αυτά είναι. Να πάει στα ανάθεμα και η Τρόικα και η κυβέρνηση και όλη η πολιτική μαζί. Όχι μονάχα να φύγει η Τρόικα, αλλά να φύγουν και αυτοί που μας κυβερνάνε σήμερα. Διότι η Τρόικα κάνει τη δουλειά της, αυτοί όμως οι οποίοι μας κυβερνούν εξυπηρετούν τα δικά τους τα συμφέροντα. Ξεπουλάνε τον τόπο, ξεπουλάνε την πατρίδα μας, ξεπουλάνε την περιουσία μας, ξεγυμνώνουν τους δημόσιους υπαλλήλους και θα μας κατατίσουν ένα απλώς νεκροταφείο. Να φύγουν όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Πρέπει να φύγει η Τρόικα επικόντως από τη χώρα με οποιοδήποτε κόστος. Βεβαίως πρέπει να φύγει η Τρόικα, γιατί ήδη η Τρόικα έχει διωχτεί από την Αργεντινή, από την Τουρκία και βέβαια το διάστημα που άρχιζαν να ανακάπτουν οι χώρες αυτές. Δηλαδή διώξανε την Τρόικα υπό ανάπτυχτες χώρες και εμείς που υποτίθεται ότι είμαστε ευρωπαϊκή χώρα υιοθετούμε την Τρόικα εδώ. Είναι δυνατό, ρε παιδιά? Πιστεύω ότι δεν υπάρχει μια μεγάλη διαφορά. Αν φύγει η Τρόικα για το κόστος, το ίδιο ακριβώς θα είναι. Μήπως με την... Να έχουμε τους άλλους πάνω από το κεφάλι μας. Βλέπετε ότι όποιος βρίσκεται εδώ πέρα γελάει αισιοδοξή, τουρίστας είναι οποιοδήποτε.
Αυτό το πράγμα δεν θέλω να μας το στερήσει κανένας. Είμαστε αισιόδοξος ο λαός. Είναι περίτεχνο γιατί ξεκίνησε όλο αυτό, ενώ υπάρχει το πρόβλημα σε όλο τον κόσμο. Γιατί ξεκίνησε από εμάς εδώ στην Ελλάδα. Αυτά σας τα απαντήσουν κάποιοι άλλοι. Εμείς πρέπει να δώσουμε δυνατά τον αγώνα μας, πρέπει να βοηθήσουμε να σταματήσει αυτή η αιμορραγία και πρέπει κάποια στιγμή οι ευθύνες να αποδοθούν και αυτοί που έχουν ευθύνες να κληθούν να πληρώσουν. Πόσοι ζούσαν εδώ στην Ελλάδα την περασμένη 20ετία, έτσι, και ήξεραν τι συμβαίνει, και τώρα έχουν περάσει τα σύνορα και έχουν βγει έξω. Όχι, φραμώ στα σύνορα και να μείνουν και αυτοί εδώ, να τραβήξουν και αυτοί κουπί όπως τραβάμε και εμείς. Ή τα χρήματα μέσα. Και τα χρήματα μέσα, ναι. Και πέρα από αυτού, να μπορέσουμε να έχουμε και μια σοβαρότητα επιτέλους και στην πολιτική. Όχι να λέμε άλλα στον κόσμο για να κάνουμε. Πρέπει να σταματήσει αυτό. Έπρεπε να έχει φύγει η Τροϊκά. Βλέπω ότι δεν έχει να προσφέρει πλέον τίποτα στον ελληνικό λαό. Πέρα από αυτό, ζημιά φέρνει στα νοικοκυριά, στους εργαζόμενους και καταστροφή στα σπίτια μας. Αυτή η δικτακτορία πρέπει να φύγει από την Ελλάδα.